Παρακολουθήστε τώρα και την ηλεκτρονική εφαρμογή που προσφέρει παγκόσμια πλέον προβολή μέσω του ανερχόμενου διαδικτυακού βιβλιοπωλείου στην αγγλική γλώσσα. Τα διαμερίσματα εμφανίζονται ξεχωριστά: Αιγαίο, Κρήτη, Πελοπόννησος, στερεά Ελλάδα, Ήπειρος και Μακεδονία, παράλληλα με τα εινοποιεία που συμμετέχουν αλφαβητικά και ρολάρουν προς τα κάτω. Το παράδειγμα της εινοποιίας Τσάνταλη στην κάτω σελίδα εμφανίζει 5 σύμβολα των social media πλέον για περισσότερες πληροφορίες, με κείμενο που ρολάρει προς τα κάτω, ένα κλικ για γέφυρα με το site που δείχνει αμέσως την εφαρμογή και με όλες τις φωτογραφίες να μεγαλώνουν με το απλό άγγιγμα μια φορά επάνω τους. Φυσικά το Facebook, το Twitter και όλα τα υπόλοιπα σηματάκια συμμετέχουν και αυτά στην αύξηση της επισκεψιμότητας. Το λεύκομα αυτό με 100 ελληνικά εινοποιεία, στα οποία κάθε επισκέπτης σε όλο τον πλανήτη θα έχει άμεση πρόσβαση με ένα κλικ, θα σας φέρει επισκέπτες από όλο τον κόσμο. Βλέποντας μάλιστα και το χάρτη που προτείνουμε, θα σας εντοπίζει αμέσως και γρήγορα.